Κάτι έχει ο Τζακ, κάτι έχει ο Τζακ. Πρέπει να συνέλθει ο καλός μας Τζακ. Πάνε εκεί ψηλά, έχει κλειδωθεί. Διόλου δεν μιλά, Θα έχει σκοτωθεί. Κάτι έχει ο Τζακ, Κάτι έχει ο Τζακ. Κόκαλα που βράζουν στο νερό, έτσι όπως πάω θα τρελαθώ. Κάτι μου ξεφεύγει, δεν μπορεί, μόλις το έχω βρει έχει χαθεί. Απ' τα δάχτυλά μου ξεγλιστρά κι όλο στην αρχή ξαναγυρνά. Βρίσκω κάτι, ξεκινάω και αμέσως το ξεχνάω σαν ανάμνηση παλιά. Κάθε μου σκέψη είναι θολή, τι εννοεί, τι εννοεί. Μέσα στο εργαστήριο θα λύσω το μυστήριο. Μπερδεύομαι με όλο αυτό, τρελαίνομαι μα τ' αγαπώ. Ίσως είναι κάτι απλό, μα κρύβεται πως θα το βρω. Ποιος θα δώσει το κλειδί? Κάτι δεν μπορώ να δω. Τι δηλαδή, τι δηλαδή? Τι εννοεί? Διαβάζω με μεγάλη προσοχή ό,τι έχει για Χριστούγεννα γραφτεί. Τα κάλαντα τα έχω στο μυαλό, διαλύομαι και πέφτω στο κενό. Μα όσο τα διαβάζω απορώ, τη λύση επιτέλους πως θα βρω. Ίσως να είναι πιο απλό από ό,τι έχω φανταστεί. Μήπως έχω κουραστεί? Μα ναι, το βλέπω καθαρά, η λύση είναι εδώ μπροστά, μπροστά στα μάτια μου. Γελίο είναι και απλό, γαλάζιο χρώμα του ουρανού, αόρατο κι όμως παντού. Δεν το βλέπω μα το νιώθω, το έχω όραμα και πόθο. Δεν είναι κάτι τρομερό, μα θέλει καθαρό μυαλό. Γιατί να το έχουν μόνο αυτοί, αυτοί σπατούν να μαθευτεί. Όχι ακριβώς παντού, εδώ Χριστούγεννα θα είμαι εγώ. Βα, δεν κατάλαβα καλά, μ' αρέσουν τα Χριστούγεννα. Μπορούν και να βελτιωθούν, κι αυτό αμέσως θα το ζουν. Έφυγα! Αυτή τη χρονιά τα Χριστούγεννα θα γίνουν δικά μας!